Δεν βάζεις και εγώ στο πλάτη. Καφιά σημαίνει λοιπόν. Θα τα πούμε μετά, έτσι. Έλα, γεια. Είμαι στο Νακόπουλο. Τώρα, εμένα. Α, ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταρρύσας, και ζωή το κόσμο συντονισάμενος, δεν ξέρεις τώρα. Εδώ. Που διαβαίνε τα ψηλά. ένα κέντρο να περάσει στην οικογένεια, αν έχετε καλοσύνη. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταρρύσας, και ζωή το κόσμο συντονισάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσα και την ψυχή της συγκεκριμένου νίκη του Θεοδόρου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθενα πέτρα οδηγούς και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτού πραφθέν εν λόγω, η έργο, η διανία, ο καθώς και την άνθρωπος και ο ψυχός. Ό,τι και στην άνθρωπος οδύσσεται και να αμαρτήσει. Σιγάρ μόνος, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχει η δικαιοσύνη δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος του αλήθεια. Ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η Ανάπαυση. Και κοιμημένου δούλου του Θεοδόρου Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα να αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο του Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο του πνεύμα τη νύχια οίκη του αιώνας των αιώνων αμήν. Δόξα σου ο Θεός η ελπίς ημών δόξα σου. Και νεκρών και ζώντων την εξουσία ανέχονος αχάνατος βασιλεύς και αναστάσεις νεκρών Χριστός και ορθινός και ημών. Ευπρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός των Αγίων Εντόπων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ. Και πάντων των Ενδύων της Συντήμ του εξημών μεταστάντος δούλου αυτού Θεοδόρου. Εξτινές δικαιωτάξα εν πόλτης Αβραάμ ανεβάσε με τα Αγίων και δικαίων συναντηθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσεως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμος Θεός. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνησε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνησε αδελφέ ημών. Αιωνία σου η μνήμη αξιομακάριστε και αείμνησε αδελφέ ημών. Λίγο αλλά χωρίς να σταματήσουμε. Ραντίζουμε ένα λεπτό. Ραντίζουμε ισόπιση. Μπορείτε να μην. Να κατεβάσουμε τις κάμερες. Και υπέρ Παρακαλώ όχι. Παρακαλώ όχι. Σας παρακαλούμε.